Το ένα από τα δύο πιάτα εκτίθεται στο Μουσείο Μπενάκη Ισλαμικής Τέχνης, ενώ το άλλο φυλάσσεται σε αποθήκες του μουσείου. Μοιάζουν τόσο στο μέγεθος όσο και στη διακόσμησή τους. Προέρχονται όμως από τις δύο άκρες της Ασίας. Το ένα από την Κίνα του 15ου αιώνα, ενώ το άλλο από την Οθωμανική Τουρκία του 16ου αιώνα. Στο κινεζικό πιάτο, ανθιλωτού και πεόνιας, καθώς και άλλα λουλούδια, στροβιλίζονται στον πυθμένα και διακλαδίζονται στο τείχομα και το χείλος. Είναι ζωγραφισμένο με οξύδιο του κοβαλτίου πάνω στη λευκή πορσελάνη. Παρόμοια κεραμικά κατασκευάζονταν κατά χιλιάδες στην πόλη Jingdezhen της νοτιοανατολικής Κίνας. Προορίζονταν τόσο για την αυτοκρατορική αυλή των Ming στο Πεκίνο, όσο και για εξαγωγή. Σημαντικότερη από τις αγορές εκτός Κίνας ήταν ο κόσμος του Ισλάμ. Συχνά, τα μεγέθη και τα σχήματα ήταν προσαρμοσμένα στις διατροφικές συνήθειες των μουσουλμάνων, δηλαδή μεγάλα πιάτα από τα οποία πολλοί μοιράζονται το ίδιο φαγητό. Τα σχήματα φαίνεται ότι ακολουθούν χάλκινες πιατέλες από την Αίγυπτο του 15ου αιώνα. Τα πρώτα κινέζικα πιάτα φτάσαν στην Κωνσταντινούπολη στις αρχές του 16ου αιώνα. Ήταν ελάφυρα κατάκτησης του Σουλτάνου Σελίμ του Πρώτου από τη Συρία και την Αίγυπτο. Ο ενθουσιασμός για αυτές τις πορσελάνες ήταν πολύ μεγάλος και σήμερα στο ανάκτορο του Τοπκαπές στην Κωνσταντινούπολη φυλάσσει ένας πραγματικός θησαυρός κινέζικης κεραμικής. Εκτίθεται στις κουζίνες, γιατί τον 16ο αιώνα τα σκεύη αυτά χρησιμοποιούνταν καθημερινά σε συμπόσια. Οι αυλικοί έτρωγαν από πορσελάνες, αλλά και από κεραμικά φτιαγμένα στη Νίκαια της Μικράς Ασίας, τα γνωστά Ισνίκ. Το δεύτερο πιάτο αποτελεί σπουδαίο παράδειγμα Ισνίκ που αντιγράφει το κατά ένα αιώνα παλαιότερο κινέζικο πρότυπο. Η συλλογή κινέζικων κεραμικών του παλατιού αποτελούσε σπουδαία έμπνευση για τους κεραμείς της Νίκαιας. Τα δύο αυτά πιάτα, το ένα καμωμένο στην Κίνα της δυναστείας Μινγκ και το άλλο στην Οθωμανική Μικρασία, διηγούνται μία ιστορία μόδας, εμπορίου και καλλιτεχνικού διαλόγου ανάμεσα σε δύο πόλεις που απέχουν σχεδόν 8.000 χιλιόμετρα και δύο αντικείμενα που τα χωρίζουν 100 χρόνια ιστορίας.